αυτό το κύκλο το παιχνίδι δεν ξέρω πώς λέγεται βασικά στα αλήθεια. Αλλά ο αδερφός μου είναι έξω και κάνει κακά. Ωραία παιδιά, ας το παίξουμε, ας περιμένουμε 5 λεπτά, εντάξει. Περιμένετε. Λίγα λεπτά, εντάξει. 5 λεπτά. Οπότε 5 λεπτά χρειάζεται. Ωραία παιδιά, είμαστε στο παιχνίδι. Ναι, εδώ είναι όλο αυτός ο κύκλος. Άμα βγείτε έξω σε αυτό το κύκλο, σε αυτό εδώ το κύκλο θα πεθάνετε, θα χάσετε. Και θα πάτε εκεί σε αυτά εδώ, τα μπλε και τα άσπρα. Δεν ξέρω πώς λέγεται βασικά, αλλά πάμε. Αλλά θα το δούμε πώς θα είναι μέσα, εντάξει. Νομίζω ότι είναι όλο άδειο, εντάξει. Ωραία, πάμε. Θα παίξουμε τώρα. Γεια σας παιδιά. Ανέστη. Παιδιά, ήρθε ο αδερφός μου. Α, εδώ είναι το νέο σου κανάλι, Ανέστη. Ναι. Είναι το νέο Παίζεις μου. αυτό? Ναι, παίζω αυτό. Σου αρέσει που σου έφτιαξα το νέο? Σου έκανε. Ανέστη πήρε το Gravity Coil. 60 δευτερόλεπτα. Όλοι το έχουν αυτό. Τι? Δεν το έχουν, αφού εσύ μόνο. Α, μόνο εγώ, ναι, τυχερός είμαι. Θα πάρω και το κινητό μου να παίξω. Ναι. Νάρτη, πήγαινε. Το υπολογιστή μου κολλάει πάρα πολύ. Ναι, ναι, και ο Μητσοτάκης. Όχι! Α, όχι, μας πυροβολάνε αυτό. Όχι, μας πυροβολάνε. Θα είμαι κι εγώ εδώ στο λογαριασμό μου. Τι είναι αυτό, ρε? Έλα ρε Νάρτη. Ωραία, καλά που είμαι στο λογαριασμό μου από το YouTube. Θα σβήσουμε κάποια παιχνίδια που δεν θέλω. Ναι, θέλω. Ναι, Εγώ όμως Roblox. ναι, έχει Roblox. Ωραία. Πάω να κάνω recording μαζί σας. Όπα ρε. Γιατί μας βάζεις, ρε. Δεν πειράζει. Ωραία, γεια. Ανέστη, πρόσεχε, το Ferris wheel θα σε πατήσει. Όχι, το φέρεις στο wheel. Ωραία, δεν θα πω και εγώ. Όχι! Ανέστη, κάνει λίγο ησυχία. Γεια σας παιδιά, εδώ πέραζεστε. Παίζουμε μαζί εδώ. Όπως βλέπετε έχω κάνει νέο λογαριασμό για τον Ανέστη στο YouTube. Ναι, παιδιά. Και τώρα κάνει και αυτό σε recording. Γι' αυτό θα μπω εδώ εδώ σε αυτό το παιχνίδι που μπήκε και αυτό ο Ανέστη. Όχι! Αλλά πρέπει να περιμένω όμως γι' αυτό να. Γιατί πρέπει να περιμένω. Ξέρετε παιδιά, ας παίξουμε καλύτερα ένα άλλο παιχνίδι. Νάρτη, παίξε μαζί τώρα. Αφού Ανέστη είσαι σε άλλο σερβερ. Α, είμαι σε άλλο σερβερ, δεν το ήξερα. Θα παίξω σλάμπατες. Καλό είναι αυτό. Ρε, σλάπατ. Είναι λίγο προς αυτό το παιχνίδι όμως. Έχω πάρει πολλά γράμματα. Ναι, και εγώ έχω πάρει πολλά γάντια. Πέρασα τον Ανέστη. Εγώ πήρα. Μαζί με την reward πήραμε. 20 slaps. Οκ. Α, έχασε. 20 slaps, καλά. Πόσα είμαστε? 3. Ωραία, κοιτάξτε πόσα έχω πάρει. Είμαστε. Ωραία. Σλάπατ. Σλίπατ. Αυτό. Ωραία. Αυτό. Μ' αρέσει αυτό. Το μπρίκ λίγο. Ωραία. Το έχω δοκιμάσει, δεν μου άρεσε και τόσο. Δεν μου αρέσει. Λάθος όμως, μου αρέσει που κάνει teleportation. Και το spring μου αρέσει που κάνει. Μπορεί. Swapper. Σου είπα. Μπουλ! Αυτό είναι ωραίο, θα το χρησιμοποιώ. Die.
Μπα, δεν ξέρω. Δεν μου αρέσει, κοιτός, γιατί δεν μου δώνει. Ωραία, τώρα θα βάλω το shift lock μου. Shift lock. Οπα. Σου λέω είπα. Κάνει κάπως έτσι που είναι το αγαπημένο μου το bull. Το bull. Οπα, τι κάνουν αυτοί. Hey. Αυτοί οι γύφτοι τι Όπα. κάνουνε. Μη μιλάς έτσι, αμέσως. Τι έπαθε. Οπα. Σου είπα. Α, μαλάκα, με ήθελε εμένα. Αυτό σε κάνει να σκοτωθείς. Όχι σε μένα, ρε. Αυτός ο μαύρος το κάνει. Χάνε μάθη. Πάρτε πίσω. Δεν πρέπει να πατήσεις το εκεί. Το ξέρω αυτό το κόλπο. Πάρτε πίσω μαζί σου. Παίζω μαζί σου. Ωραία. Ναι. Σου λέω είπα. Δεν σκότωσε. Βρε, έβαλε μήνυμα αυτός. Αν εσύ νικήσε. Πάρε daily rewards. Κλάνει. Ωραία. Πάμε. Τι λες να πάρω τώρα. Ας πάρουμε flash. Μ' αρέσει που κάνει teleportation. Ναι και εμένα. Α, πώς με σκότωσε με την ουτ. Τι. Wow. Τώρα το ξαναπάρω. Σου είπα. Σου λέω είπα. Σταμάτα αυτό, Ανέστη. Ωραία. Επίσης. Ωραία, δεν πρέπει να πιάσω αυτό το μαύρο, γιατί δεν το ίδιος. Ανέστη, θα χάσεις. Fortnite μουσική, ωραία. Φυσιόνι. Θα χάσω. Όχι, το ούνο. Το ούνο υπήρχε. Άμε, γιατί δεν το κάνεις. Κι εγώ έχω το flash, είναι το αγαπημένο μου. Είναι το Κάνει το teleportation. Είναι το καινούριο μου. Όλοι. Α, Ανέστη, βοήθης. Να, το σκότωσα. Όχι. Για να το σκοτώσει πρέπει να το βάλεις έξω. Όπα! Ανέστη! Μη σύντομη. Χαχα. Όχι! Όχι, θα σκοτωθώ! Όχι! Yes! Γαμώ τη μάνα σου. Θα σκοτωθώ εσύ. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Στοπ! Οπα! Ντέμι! Ντέμιτ. Ωραία, ξέρεις τι. Αυτή τη φορά θα πάρω αυτό. Θα πάρω extend. Το μεγάλο. Ναι, κι εγώ. Και το rock, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλό. Το rock. Παίρνει κι εγώ το πήρα αυτό. Ναι, λέγεται diamond. Το dual. Όχι, έχω κάνω export. Αχα, έχεις 5. Πήρε το ghost. Ghost glow. Κάτσε καλά. Σε σκότησαν εσύ με τη μία. Πέθανε. Come here, revenge. Είναι αυτός με το ιό. Είναι αυτός με το ιό, bro. Είναι αυτός με το ιό. Θα φοβάμαι. Come here. What the fuck? Νόμιζα πως είχε το flash. Νόμιζα πως είχε το flash. Δεν θέλω να πάω εκεί. Bye bye. Μου σύντομη. What? Ωραία κάμερα.
Τι λες να πάρω, παιδιά? Α, ναι, δεν κάνουμε live. Okay, ωραία. Λες να πάρω το stream. Α, ναι, αυτό είναι το goal. Πάμε. Famous. Ας πάμε goal. Γιατί λέει 660. Και είναι το boost όμως είναι και 666. Ωραία. Ωραία, πάμε. Αντία, παιδιά. Invisibility. Γεια.